Χαίρετε κυρίες και κύριοι, χαίρετε κυρίες και κύριοι. Εδώ από την πόλη των χιλίων χρωμάτων, εδώ από την καρδιά της Τράκης, εδώ από την Ξάνθη. Ξεκινάμε μουσικά την αθλητική εκπομπή Agenda Express. Το τραγούδι της ημέρας ήταν Πέτρος Ιακωβίδης, για πάντα. Εδώ ο Πέτρος Ιακωβίδης, ο οποίος είναι από το διπλανό νομό, το νομό της Καβάδας. Εδώ κυρίες και κύριοι, ζωντανά από τη Ξάνθη, Agenda Express, στο μικρόφωνο ο Στράτος Ιωαννίδης. Είναι ένα καινούριο εγχείρημα το οποίο ξεκίνησε και θα μπορείτε να το ακούτε διαδικτυακά. Είναι αντί για το ραδιόφωνο, ξέρετε ότι πλέον πολλοί αρκετοί οι οποίοι ενδιαφέρονται για διάφορα ειδησιογραφικά πορεύονται σε διάφορα ειδησιογραφικά μονοπάτια, είτε αυτό λέγεται πολιτική, είτε αυτό λέγεται οικονομία, είτε αυτό λέγεται αθλητισμός στην προκειμένη περίπτωση. Πορεύονται διαδικτυακά καθώς τα ραδιόφωνα έχουν γεμίσει, αλλά και αυτό είναι ένα είδος ραδιοφωνικής εκπομπής διαδικτυακά. Θα μπορείτε να το παρακολουθείτε. Είναι η μισάωρη 30 ραδιοφωνική Agenda Express. Είναι ένα εγχείρημα όπου στη συγκεκριμένη αθλητική μας εκπομπή θα έχετε την ευκαιρία να ακούσετε νέα, αθλητικά νέα, όχι μόνο από ένα συγκεκριμένο άθλημα, αλλά γενικότερα από τον χώρο του αθλητισμού, είτε αυτό λέγεται ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ, τένις, χάντμπολ, υδατοσφαίρις εννοείται. Γενικά όμως πάντα θα πορευόμαστε με πηξίδα την επικαιρότητα. Η πρώτη εκπομπή μας είναι σήμερα, μην ξεχάσω να πω, 5η 18 Ιουλίου του 2024 και όπως καταλαβαίνετε, όπως προανέφερα, με βάση την επικαιρότητα θα ηχογραφούνται οι εκπομπές μας. Θα ήθελα να θυμίσω, αν και γνωστό είναι σε όλους σας, η αντίστροφη μέτρηση, αυτό που είναι το ζήτημα αυτή τη στιγμή, το αθλητικό δρόμενο το οποίο πλησιάζει και εμπνέει, το αγαπάει κάθε γενιά, αυτό το αθλητικό δρόμενο το οποίο πλησιάζει και αντίστροφη μέτρηση έχει ξεκινήσει ήδη, είναι οι Ολυμπιακοί Αγώνες του Παρισιού φέτος, η πόλη του φωτός. Θα φιλοξενήσει τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2024. Η τελετή έναρξης είναι προγραμματισμένη για τις 26 του μηνός, δηλαδή όπως προείπα σε 8 μέρες η τελετή έναρξης. Εδώ στο συγκεκριμένο σημείο, η πρώτη είδηση δηλαδή που αφορά για τους Ολυμπιακούς Αγώνες είναι ότι όλα τα αθλητικά γεγονότα των Ολυμπιακών Αγώνων θα έχουμε την ευκαιρία κάθε Έλληνας φίλαθλος να το παρακολουθήσει από τις συχνότητες της ελληνικής ραδιοφωνίας τηλεόρασης δημόσια από την ΕΡΤ και από τα 5 κανάλια, 3 τηλεοπτικά, 2 διαδικτυακά, ΕΡΤ1, ΕΡΤ2, ΕΡΤ3 τηλεοπτικά, ΕΡΤ Sports 1, ΕΡΤ Sports 2 διαδικτυακά, δωρεάν, πάντα, όπως κάθε 4 χρόνια μας προσφέρει στο φιλάθλιο κοινό η ελληνική ραδιοφωνία τηλεόραση. Θα μπορούμε και θα έχουμε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε όλες τις σημαντικές προσπάθειες των Ελλήνων αθλητών και των εθνικών μας ομάδων. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω ότι 101 Έλληνες αθλητές συμμετέχουν και παίρνουν μέρος στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Παρισιού. Στους 101 αθλητές συμπεριλαμβάνονται αυτοί εννοείται των ατομικών αθλημάτων, είτε αυτό λέγεται κολύμβηση, είτε αυτό λέγεται στίβος, είτε αυτό λέγεται ό,τι άθλημα γενικά συμμετέχουμε, αλλά κυρίως τα ατομικά αθλήματα που συμμετέχουμε εντάσσονται στον υγρό στίβο και
στον κλασικό αθλητισμό, και μέσα σε αυτούς τους 100 αθλητές συμπεριλαμβάνονται οι δύο εθνικές μας ομάδες, οι τρεις για την ακρίβεια εθνικές ομάδες, η εθνική μας ομάδα μπάσκετ, για την οποία θα σας πω μία είδηση στη συνέχεια, δύο για την ακρίβεια είδηση στη συνέχεια. Η εθνική μας ομάδα μπάσκετ των ανδρών συμμετέχει έπειτα από την πρόκρισή της μέσα από το προολυμπιακό τουρνουά που διεξήχθη στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, όπου θυμόμαστε την εύκολη επικράτηση της εθνικής μας ομάδας μπάσκετ ανδρών κόντρα στη Σλοβενία στον ημιτελικό και στον τελικό την πανηγυρική πρόκριση έναντι της Κροατίας. Και επίσης οι εθνικές μας ομάδες υδατοσφαίρισης των ανδρών και των γυναικών στους φετινούς Ολυμπιακούς Αγώνες. Έχουμε διπλή παρουσία. Αυτό πρέπει να το κρατήσουμε. Γιατί όπως θυμόμαστε και ξέρουμε καλά τα τελευταία χρόνια, η υδατοσφαίριση μας ανταμείβει πάντοτε με μετάλλια. Και φέτος είναι διπλή παρουσία της ελληνικής υδατοσφαίρισης τόσο από το τμήμα των ανδρών όσο και από το τμήμα των γυναικών. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να θυμίσω να ξεκινήσουμε τους Ολυμπιακούς Αγώνες από την εθνική ομάδα των ανδρών. Από την εθνική ομάδα των ανδρών, η οποία δεν έκανε καμία ήττα στο προολυμπιακό τουρνουά, ούτε στη φάση των ομίλων, ούτε στα knock-out παιχνίδια. Η εθνική μας ομάδα των ανδρών, η οποία, να δώσω την πρώτη είδηση, επικράτησε προχθές του Πουέρτο Ρίκο στο παλατάκι της Πηλαίας του ύπου του ΠΑΟΚ. 67-65 του Πουέρτο Ρίκο επικράτησε η εθνική μας ομάδα με αρκετές απουσίες στο ρόστερ μας. Λαρετζάκης, Γιάννης, Κώστας Αντετοκούμπο. Αυτές είναι τρεις σημαντικές απουσίες που είχαμε. Παρ' όλα αυτά νικήσαμε, είχα και με δόντια 19-7 το τελευταίο δεκάλεπτο, εκεί κρίθηκαν όλα. Ήμασταν πίσω στο σκορ σε όλο το παιχνίδι. Μόνο στο τέταρτο δεκάλεπτο αντιστρέψαμε την εισβάρον μας κατάσταση και έτσι με την εμπειρία που διαθέτουν έστω και οι αναπληρωματικοί μας παίχτες που έδωσαν τα πάντα για να νικηθεί αυτό το παιχνίδι, καταφέραμε και πήραμε το ροζ φύλλο αγώνα στην φιλική μας αναμέτρηση κοντά στο Πουέρτο Ρίκο, το Πουέρτο Ρίκο το οποίο και αυτό συμμετέχει στην Ολυμπιάδα, στη τελική φάση των Ολυμπιακών Αγώνων. Και εδώ σε αυτό το σημείο να θυμίσω σε όσους φίλους και φίλες ακροατές δεν θυμούνται στη τελική φάση του τουρνουά ποιοι είναι οι όμιλοι στο μπάσκετ. Λοιπόν, ο πρώτος όμιλος είναι ο δικός μας, Ελλάδα, Καναδάς, Ισπανία, Αυστραλία. Δεύτερος όμιλος είναι αυτός της οικοδέσποινας Γαλλίας με Ιαπωνία, Βραζιλία και Γερμανία. Και ο τρίτος όμιλος, Σερβία, Πουέρτο Ρίκο, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, το τεράστιο φαβορί με τα μεγάλα ονόματα, και τέλος Νότιο Σουδάν. Νότιο Σουδάν, το οποίο εκπροσωπεί την Ήπειρο της Αφρικής. Λοιπόν, η Ελλάδα, η χώρα μας, με τον Καναδά, την Ισπανία και την Αυστραλία, το πρώτο γκρουπ δηλαδή, είναι αναμφισβήτητα ο πιο δυνατός και αμφίροπος όμιλος. Γαλλία, Ιαπωνία, Βραζιλία, Γερμανία, ανοιχτός όμιλος. Τρίτος όμιλος, Σερβία, Πουέρτο Ρίκο, Ηνωμένες Πολιτείες, Νότιο Σουδάν, ξεκάθαρα φαβορί Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και η Σερβία. Πιο δυνατός όμιλος, παραλαμβάνω, ο δικός μας, εκεί όπου με νύχια και με δόντια θα επιδιώξουμε τουλάχιστον την τρίτη θέση. Και γιατί λέω τρίτη θέση? Είναι τρεις οι όμιλοι, 12 ομάδες που συμμετέχουν στην Ολυμπιάδα για το άθλημα της καλαθοσφαίρισης. Οι πρώτοι δύο από κάθε όμιλο προκρίνονται στα προημιτελικά και οι δύο καλύτεροι τρίτοι, δηλαδή ένας τρίτος θα μείνει έξω, οι δύο καλύτεροι τρίτοι θα προκριθούν στα προημιτελικά. Γι' αυτό, πριν προχωρήσουμε στο ποδόσφαιρο, θα αφήσουμε για λίγο το μπάσκετ για την εθνική μας ομάδα. Γι' αυτό, όπως μεταφέρουν και
τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης και τηλεοπτικές εκπομπές. Είναι σημαντικό για την εθνική μας ομάδα να μπορέσει είτε με Καναδά, είτε με Ισπανία, είτε με Αυστραλία να αρπάξει την ευκαιρία και να κάνει έστω μία νίκη που μπορεί κατά 66% να της δώσει και την πρόκριση στην πολυπόθητη προημιτελική φάση. Αυτά για την εθνική μας ομάδα. Πρώτο μάτς της εθνικής μας ομάδας την επόμενη Παρασκευή. Το Σάββατο, με συγχωρείτε. Το Σάββατο, διορθώνω, 27 Ιουλίου στις 10 η ώρα, Ελλάδα-Καναδάς. Λοιπόν, προχωράμε και αλλάζουμε άθλημα. Φεύγουμε εντελώς από Ολυμπιακούς αγώνες και από την εθνική μας ομάδα. Θα επιστρέψουμε στο μπάσκετ, αλλά αλλάζουμε και πάμε στον βασιλιά των σπορ που είναι για πολλούς. Πάμε στο ποδόσφαιρο. Πάμε στο ποδόσφαιρο, όπου ο ΠΑΟΚ χθες, η ομάδα της Θεσσαλονίκης, ο πρωταθλητής Ελλάδος ΠΑΟΚ, έμαθε τον αντίπαλό του για τον δεύτερο προκριματικό γύρο του Champions League. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν, στο δεύτερο προκριματικό γύρο του Champions League, που τα παιχνίδια θα διεξαχθούν 24 Ιουλίου και 31 Ιουλίου, δηλαδή την ερχόμενη Τετάρτη, θα ξεκινάει τις αγωνιστικές του ευρωπαϊκές υποχρεώσεις ο δικέφαλος του Βορρά, θα αντιμετωπίσει την ομάδα από την Βοσνία, η οποία νίκησε χθες την ομάδα από την Αλβανία, την Εγνάτια, στα πέναλτι. Έτσι ο ΠΑΟΚ στον δεύτερο προκριματικό γύρο του Champions League θα αντιμετωπίσει την βοσνική Μπόρακ Μπάνια Λούκα. Ο πρώτος αγώνας εδώ, να πούμε, θα διεξαχθεί στη Τούμπα. ΠΑΟΚ Μπόρακ Μπάνια Λούκα για τον δεύτερο προκριματικό γύρο του Champions League, η ομάδα της Θεσσαλονίκης, την ερχόμενη Τετάρτη 24 Ιουλίου, κρατήστε το, στις 8.30 η ώρα. Η Μπόρακ Μπάνια Λούκα επικράτησε, όπως σας είπα, της Εγνάτια, της ελβανικής Εγνάτια, στα πέναλτι. Η Μπόρακ Μπάνια Λούκα είναι ομάδα από την Βοσνία Ερζεγοβίνη και είναι ενδιαφέρον γιατί μπορεί η Βοσνία να μην έχει τόσο δυνατό πρωτάθλημα όσο το ελληνικό. Το ελληνικό πρωτάθλημα ανεβαίνει τα τελευταία χρόνια, όλο και περισσότερο. Αλλά πρόκειται για την πρωταθλήτρια Βοσνίας. Επομένως, στο δεύτερο προκριματικό γύρο θα αναμετρηθεί ο πρωταθλητής Ελλάδας με τον πρωταθλητή Βοσνίας Ερζεγοβίνης. ΠΑΟΚ εναντίον Μπόρακ Μπάνια Λούκα. Αυτά για τον πρωταθλητή ΠΑΟΚ. Αναμένουμε τον πρώτο αγώνα της σειράς με μεγάλο ενδιαφέρον. Ο ΠΑΟΚ επιστρέφει στα προκριματικά του Champions League έπειτα από μια δεκαετία σίγουρα, αλλά αυτό που επιθυμούν οι άνθρωποι της διοίκησης, οι ποδοσφαιριστές και ο Ραϊβάν Λουτσέσκου είναι ο ΠΑΟΚ να περάσει και την Μπόρακ Μπάνια Λούκα εννοείται και 2 ακόμα αντιπάλους, το οποίο σημαίνει 3 αντιπάλους για να βρεθεί ο δικέφαλος του Βορρά για πρώτη φορά στην ιστορία του στους ομίλους του Champions League, οι οποίοι δεν θα είναι όμιλοι του Champions League. Τα γνωρίζουμε αυτά, είναι το νέο format της UEFA και του UEFA Champions League, ένας ενιαίος όμιλος, άλλη ιστορία, θα ασχοληθούμε με αυτά εφόσον και προκριθεί ο ΠΑΟΚ ή και ο ΑΠΟΕΛ. Ο ΑΠΟΕΛ, η κυπριακή ομάδα, ο ΑΠΟΕΛ, ο πρωταθλητής Κύπρου, ο οποίος και αυτός στον δεύτερο προκριματικό γύρο, να τονίσουμε εδώ, θα αντιμετωπίσει και αυτό την Τετάρτη την Πετροκούμπ. Εδώ να διορθώσω, για να μην υπάρχει παρεξήγηση, όπως μου βγάζει εδώ πέρα η εφαρμογή,
Ο Αποέλ θα αντιμετωπίσει την ομάδα της Πετροκούμπ, η οποία απέκλεισε χτες την Ορντάμπαση. Ο Αποέλ στο δεύτερο προγραμματικό γύρο του Champions League θα παίξει την Τετάρτη. Θα παίξει την Τρίτη, με συγχωρείτε. Τετάρτη παίζει ο ΠΑΟΚ, πενθυμίζω. Την Τρίτη ο ΠΑΟΚ θα... Την Τρίτη ο Αποέλ. Τρίτη 23 Ιουλίου, υπενθυμίζω. Είναι ερχόμενη Τρίτη. Θα αντιμετωπίσει την Ορντάμπαση θα αντιμετωπίσει την Πετροκούμπ από την Μολδαβία. Άρα έχουμε και ελληνική και κυπριακή συμμετοχή. Ο Αποέλ επί χρόνια αγωνίζεται στα προκριματικά της κορυφαίας διασυλλογικής διοργάνωσης. Παρ' όλα αυτά έχει αρκετά χρόνια να προκριθεί στη τελική φάση του Champions League. Πετροκούμπ Αποέλ και ΠΑΟΚ Μπόρακ Μπάνια Λούκα. Αυτά για τα προκριματικά του Champions League. Περνάμε τώρα στις μικρότερες κατηγορίες. Περνάμε σε δύο ειδήσεις που έρχονται από τη Super League 2. Περνάμε πρώτα στον Ιωνικό. Περνάμε στον Ιωνικό, την ομάδα της Νίκαιας, η οποία πέρσι αγωνιζόταν στο πρωτάθλημα του Super League 2 και κατετάγει τρίτη. Και λέω, χρησιμοποιώ παρελθοντικό χρόνο, ότι πέρσι αγωνιζόταν στη Super League 2 και στο νότιο όμιλο, καθώς όπως ανακοίνωσε η ΠΑΕ Ιωνικός πριν 2 μέρες και όπως επισήμως την αποχαιρέτησε και η Super League 2, ο Ιωνικός δεν θα μπορέσει να αγωνιστεί λόγω οικονομικών προβλημάτων στη Super League 2 την ερχόμενη σεζόν 2024-25, το οποίο σημαίνει ότι ο Ιωνικός, η ομάδα της Νίκαιας, υποβιβάζεται στην γάμα εθνική κατηγορία, εκεί όπου λογικά θα τοποθετηθεί είτε στον τρίτο είτε στον τέταρτο όμιλο. Χωρίς Ιωνικό λοιπόν το πρωτάθλημα της άλλοτε β' εθνικής κατηγορίας, Super League 2 αυτή τη στιγμή επισήμως, το οποίο σημαίνει ότι 20 ομάδες του χρόνου, να σας μεταφέρουμε και τη διαδικασία της Super League 2, παρόμοια με την περσινή, απλώς μειώνονται οι ομάδες. 20 ομάδες του χρόνου στην Super League 2, 10 για τον κάθε όμιλο, 10 βορράς, 10 νότος, 4 β' ομάδες πάλι, προερχόμενες από Super League 1, και πρώτος με τον πέμπτο θα αγωνίζονται για τα play-offs, έκτος με δέκατο για τα play-outs. Από τον κάθε όμιλο παίρνουμε ως παράδειγμα τον Βορρά, αφού και εμείς εδώ πέρα ανήκουμε, αν το Λιππέν και Θράκη, με τις ομάδες που συμμετέχουν στον Βόρειο όμιλο. Π.χ. στον Βορρά βγαίνει πρώτη, λέω εγώ, η ΑΕΚ. Υποτίθεται, λέω, δίνω στο παράδειγμα, δεν θέλω να δίνω προγνωστικά, πρώτη η ΑΕΚ και ανεβαίνει στην Super League 1. Ο πρώτος από κάθε όμιλο προβιβάζεται απευθείας, χωρίς play-offs, στην Super League 1, και οι δύο τελευταίοι από κάθε όμιλο που θα προκύψουν από τη διαδικασία των play-outs θα υποβιβαστούν, στην γάμα εθνική κατηγορία. Μένουμε στη Super League 2, πηγαίνουμε στην ιστορικότατη ομάδα της Θεσσαλονίκης. Πηγαίνουμε στον Ηρακλή. Γιατί εκεί υπάρχουν μεγάλες εξελίξεις. Ακόμα δεν έχει αναλάβει, όπως είναι γνωστό, τα προεδρικά του καθήκοντα ο μεγαλομέτωχος της ΠΑΕ-ΠΟΤ Ηρακλής, ο κύριος Μόνε Βασιώτης. Παρ' όλα αυτά, εδώ να τονίσουμε για την ομάδα του Ηρακλή ότι η επίσημη αποκάλυψη εισαγωγικά του μεγαλομέτωχου της ΠΑΕ-ΠΟΤ Ηρακλής κυρίου Μονεβασιώτη θα γίνει στο Μακεδονία Παλάς στις 23 Ιουλίου, εκεί στην όμορφη συμπρωτεύουσα Θεσσαλονίκη, εκεί όπου θα παρουσιαστεί ο νέος πρόεδρος της ΠΑΕ-ΠΟΤ Ηρακλής κύριος Μονεβασιώτης και θα αναλάβει και επισήμως τα προεδρικά του καθήκοντα, όπως και ορισμένες μεταγραφές
που ακούγονται για την ομάδα του Γεραιού, τις οποίες θα σας μεταφέρουμε. Έντονα είναι τα ονόματα τα οποία περιμένουν οι άνθρωποι, οι φίλοι του Ηρακλή κιόλας, οι οποίοι είναι πολλοί και στη Θεσσαλονίκη, τα φιλά μας, στον ιστορικό Ηρακλή. Περιμένουν να γίνουν γνωστά και επισήμως κάποια από αυτά τα ονόματα, μαζί με την αποκάλυψη του κυρίου Μονεβασιώτη στο Μακεδονία Παλάς στις 23 Ιουλίου. Μερικά ονόματα τα οποία ακούγονται για το Γηραιό, δηλαδή οι πρώτες προτάσεις που ρίχνει στο τραπέζι ο κύριος Μονεβασιώτης, ο πρώην πρόεδρος του Απόλλωνα Σμύρνης, όσοι θυμάστε, είναι ο Κιβρακίδης από την ομάδα του Ατρωμίτου, ο Κυριάκος Παπαδόπουλος που του έχει γίνει πρόταση από τον κύριο Μονεβασιώτη, ο άλλοτε διεθνής ποδοσφαιριστής με 39 συμμετοχές με την εθνική μας ομάδα ποδοσφαίρου, Λεβερκούζεν, Ολυμπιακό, ο Κυριάκος Παπαδόπουλος, αν και μεγάλος ηλικία ακόμα αγωνίζεται. Είναι ένα δυνατό χαρτί για την ομάδα του Ηράκλη. Να δούμε τι θα γίνει με αυτή την περίπτωση. Τον Τσιριγώτη επιθυμεί ο Γηραιός από τον Λεβαδιακό, αφού έχει μείνει και ελεύθερος. Και η τελευταία μεταγραφική κίνηση του Γηραιού που ακούγεται, ο Πέδρο Κόντε, ο πολύπυρος πρώην επιθετικός του ΠΑΣ Γιάννηνα. Αυτά από πλευράς Ηρακλή. Περιμένουμε τις εξελίξεις. 23 Ιουλίου η ημέρα ορόσημο, όπου θα αλλάξει η ηγεσία του Ηρακλή. Από τα χέρια του κυρίου Ευγενίου θα μεταβιβαστούν οι μετοχές στον κύριο Μονεβασιώτη. Περιμένουμε εξελίξεις μεταγραφικές. Τα 4 ονόματα που σας είπα, Τσιριγώτης, Κυριάκος Παπαδόπουλος, Κιβρακίδης και Πέδρο Κόντε, είναι οι πιθανές πρώτες μεταγραφές του Ηρακλή. Όπου μαζί με τη Λάρισα στον Βόρειο Όμιλο, που ακούμε και εκεί μεγάλες μεταγραφές, θα πρωταγωνιστήσουν. Ηρακλής και Λάρισα θα πρωταγωνιστήσουν για την πρώτη θέση στο φετινό Βόρειο Όμιλο της Super League 2. Αυτά όσον αφορά τον Ηρακλή, τα φιλά μας στη Θεσσαλονίκη. Μένουμε στο ποδόσφαιρο, τη τελευταία είδηση που έχουμε για το ποδόσφαιρο, καθώς για τον πρώτο προκριματικό γύρο, να τονίσω εδώ, του UEFA Europa League, αγωνίζεται σήμερα στις 7 η ώρα το απόγευμα και η ομάδα της ΠΑΦ από την Κύπρο, κόντρα στην Elfsborg. Εδώ να πούμε ότι τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα έως πολύ για την ομάδα της Μεγαλονήσου, καθώς η Πάφος είχε τηθεί στο πρώτο μάτς στη Σουηδία από την Elfsborg με 3-0. Οπότε η Πάφος χρειάζεται 3 γκολ για παράταση, πέναλτι και ούτω καθεξής, και 4 χωρίς να δεχθεί κανένα για νίκη. Εδώ τα πράγματα είναι δύσκολα για την Πάφο, η οποία έστω και ότι δεν καταφέρει να προκριθεί στον δεύτερο προκριματικό του Europa League, θα συνεχίσει στον δεύτερο προκριματικό του Conference League. Δηλαδή η ευρωπαϊκή πορεία της ΠΑΦ και το 2024-2025 δεν θα σταματήσει εδώ, παρόλο που δίνουμε την καλή μας επιτυχία εδώ από τη Ξάνθη στην Πάφο, εδώ εκεί στην όμορφη Κύπρο, στη Μεγαλόνισσο, για να γίνει το καλύτερο δυνατό και να προκριθεί η Πάφος κόντρα στην Elfsborg. Δεν μπορώ να πω και το όνομά της, είναι και δύσκολα εκεί πέρα στη Σκανδιναβία. Αυτά για το ποδόσφαιρο σήμερα. Προχωρούμε στο μπάσκετ. Επιστρέφουμε για την ακρίβεια στο μπάσκετ με δύο ειδήσεις. Που, όπως σας είπα και πριν, τα πράγματα στους Ολυμπιακούς Αγώνες ευχόμαστε φέτος στο μπάσκετ να μην είναι μονόπλευρα. Παρ' όλα αυτά, από τα φιλικά που βλέπουμε και από το ρόστερ που σας είπα προηγουμένως ότι θα είναι 12 NBAers στην αποστολή των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, εδώ έχω να τονίσω ότι η Αμερική είναι και 2 και 3 και 4 και 5 φορές, μπορούμε να το πούμε αυτό, είναι το τεράστιο αδιαμφιλονίκητο φαβορί για την κατάκτηση του χρυσού μεταλλίου μπάσκετ στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Παρισιού.
Το θέμα είναι να το δείξουν οι NBAers και στο παρκέ αυτό. Γιατί μόνο τα φιλικά δεν μετράνε. Χθες, στις 7 η ώρα το απόγευμα, ώρα Ελλάδος, η Αμερική έκανε ακόμα μία φιλική νίκη. Θυμόμαστε πριν από λίγες μέρες την ισοπαίδωση κόντρα στον Καναδά με 40. Χθες, λίγο μακριά από τη 40, αλλά πάλι ισοπαίδωση, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής επικράτησαν τη Σερβίας σε φιλική αναμέτρηση που διεξήχθη 105-79 με 26 πόντους διαφορά για τους Αμερικάνους. Πρώτος σκόρερ της Εθνικής Αμερικής ο Στεφ Κάρι των Golden State Warriors, τι και αν είναι 36 χρονών, 24 ποντάκια έβαλε σε 21 λεπτά. Η Εθνική Αμερικής έκανε για ακόμα μία φορά πάρτι στον όμιλο που θα συμμετέχει η Αμερική, υπενθυμίζω, Νότιο Σουδάν, Σερβία, με την οποία γι' αυτό και έδωσε χθες τη φιλική αναμέτρηση, και Νότιο Σουδάν, Πουέρτο Ρίκο, Αμερική και Σερβία. Αυτά για την Dream Team της Αμερικής που νίκησε 105-79 τη Σερβία. Μένουμε στο μπάσκετ για την πρώτη-τελευταία είδηση της ημέρας, καθώς ο χρόνος μας τελειώνει, φίλες και φίλοι. Να προχωρήσουμε στο μπάσκετ, στη τελευταία είδηση για σήμερα για το μπάσκετ στον Μίλωνα. Θυμόμαστε όλοι ότι ο Μίλωνας κατετάγει πρώτος στην Elite League και πανηγύρισε την άνοδό του στην Basket League. Οι άνθρωποι του Μίλωνα προσπαθούν με νύχια και με δόντια να προβιβαστούν και να συμμετέχουν κανονικά στο πρωτάθλημα της Basket League. Ζήτησαν παράταση από την ΕΟΚ για την διεξαγωγή της κλήρωσης του νέου πρωταθλήματος της Basket League και περιμένουμε να δούμε αν ο Μίλωνας θα αγωνιστεί. Να το κρατήσετε αυτό, ο Μίλωνας αν θα αγωνιστεί στην Α1 κατηγορία, όπου και κανονικά εκεί θα αγωνιζόταν, λόγω οικονομικών προβλημάτων δεν μπορεί προς το παρόν, είτε θα αγωνιστεί στην National League 1, δηλαδή στην Β' εθνική κατηγορία. Αυτά για τον Μίλωνα. Περιμένουμε και τις επόμενες μέρες να δούμε εν τέλει οι πρωταθλητές της Elite League αν θα αγωνιστούν μαζί με τον Πανιόνιο στην Α1. Η τελευταία είδηση για την σημερινή μας εκπομπή Agenda Express αφορά τον Στέφανο Τσιτσιπά. Επομένως, όπως καταλαβαίνετε, η τελευταία μας είδηση θα αφορά το τένις. Στέφανος Τσιτσιπάς προετοιμάζεται για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Προετοιμάζεται ο Στέφανος Τσιτσιπάς για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, δίνοντας και συμμετέχοντας στο τουρνουά της Ελβετίας που γίνεται στο Gstaad. Μάλιστα, ο Στέφανος Τσιτσιπάς χτες προετοιμάστηκε πολύ καλά από ό,τι φαίνεται, καθώς ο Έλληνας πρωταθλητής τενίστας επικράτησε χτες στην φάση των 16 στο τουρνουά που διεξάγεται στην Ελβετία του Σέρβου Μεντιέντοβιτς με 2-0 σετ, 7-6 δύσκολα το πρώτο στο tie break, το κατέκτησε, και 6-3 το δεύτερο πιο εύκολα. Σε 1 ώρα και 44 λεπτά πήρε την πρόκριση για τα προημιτελικά του τουρνουά που διεξάγεται στην Ελβετία. Επόμενος αντίπαλος, φίλες και φίλοι, του Στέφανου Τσιτσιπά είναι ο Ιταλός νούμερο 80 στην παγκόσμια κατάταξη ATP Masters, Φονίνι από την Ιταλία. Υπενθυμίζω, αύριο ο προημιτελικός αγώνας του Στέφανου Τσιτσιπά με τον Ιταλό Φονίνι, αύριο
Παρασκευή 19 Ιουλίου στις 11 η ώρα το πρωί από την Ελβετία. Καλή επιτυχία στον Στέφανο. Καλή επιτυχία στον Στέφανο Τσιπά. Του ευχόμαστε, γιατί όχι, και την κατάκτηση αυτού του τουρνουά στο GAG Stand της Ελβετίας, για να του δώσει και ακόμα μεγαλύτερο boost, όθηση και κίνητρο για μετάλλιο στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Του ευχόμαστε τα καλύτερα. Στέφανος Τσιπάς Φωνίνη, αύριο στις 11 η ώρα. Και η είδηση από το τένις μας υποχρεώνει να φτάσουμε στο τέλος της πρώτης ατζέντας Express εδώ διαδικτυακά, όπως θα μπορείτε να ακούσετε την ηχογράφηση της εκπομπής από τον Στράτο Ιωαννίδη, που ήταν στο μικρόφωνο της Ατζέντα Express, της πρώτης Ατζέντα Express για το 2024. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Οι ειδήσεις τρέχουν και ευχόμαστε να σας φανήκαμε χρήσιμοι. Η επικαιρότητα τρέχει. Αυτά ήταν τα νέα σήμερα εδώ από την πόλη με τα χίλια χρώματα, την καρδιά της Θράκης, εδώ ζωντανά από την Ξάνθη. Η πρώτη Ατζέντα Express με νέα από το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ και το τένις σήμερα έφτασε στο τέλος της. Πολλά φιλά από τον Στράτο Ιωαννίδη που ήταν στο μικρόφωνο. Να έχετε ένα όμορφο, καλό μεσημέρι Πέμπτης. Να είστε καλά.